Παιδιά, καλώς ήρθατε στο νέο κανάλι Triple Channel. Αυτό είναι το πρώτο μας βίντεο. Άμα ακούστηκε τώρα Θοδωρής. Ναι. Θοδωρή, πες το ξανά. Αυτό είναι το πρώτο μας βίντεο. Μπράβο, good baby. boy, λοιπόν. Ναι. Και θα παίξουμε Gartic Phone. Επίσης, έχουμε και άλλα κανάλια. Εμένα το κανάλι μου λέγεται Δημήτο. Εμένα Αγγένατος. Εμένα Theo Boy 15 και θα ξεκινήσω να βγάζω βίντεο. Άμα το ψάξετε δεν θα σας βγάλει κανένα του Theo Boy 15. Δεν θα σας βγάλει βίντεο ούτε το κανάλι. Γιατί έχει τα βίντεο στο tablet του και θέλει να το πάρει στο κινητό της μαμάς του. Κάτι που είναι σχεδόν αδύνατο. Ναι, Πάμε. ναι, τέλος πάντων. Τέλος πάντων, πάμε. Κάναμε ένα μικρό eye contact. Οκ, Γυρνάμε. Τι είσαι, Έμα? περίεργο σώμα. Περίεργο σώμα. Α, περίεργο σώμα, nice. Έναρξη. Πάμε, ναι, εγώ το έχω. Α, όχι, και εγώ στα ελληνικά το έχω. Σχεδιάστε το κοινό. Ωχ, Θεέ μου, τι ήρθε τώρα. Ωρε φίλε, δεν ξέρω τι κάνω, τι να κάνω. Το βρήκα. Πω. Το βρήκα, τι θα κάνω. Όχι. Όχι, λάθος χρώμα. Όχι. Μην μου πείτε, θέλω να εξηγήσει και όλα αυτά. Όχι, Θοδωρή, κανόνισε. Θα κάνει πουλί. Κάνω ένα χωρίς πείτε. Όντως. Όχι. Άμα το πες πρέπει να το πούμε και εμείς τι κάνουμε. Όχι. Ελπίζω να το καταλάβετε γιατί είναι κάτι πολύ γνωστό. Ναι, μιλάμε. Πολύ γνωστό. Όχι, το δικό μου είναι. Τι πες? Το δικό μου είναι. Τι! Δεν είναι το πουλί. Τελείωσα. Κι εγώ. Όχι, Περίμενε. δεν το έκανα μαλλιά. Περίμενε λίγο να κάνω. Τέλειος είναι. Να κάνω και background. Άστα καλύτερα. Θα πάρει ώρα. Ναι, τελειώνουμε αγγές. Φυσικά. Ωραία, μάγκα μου. Τέλειωνε επιτέλους. Ναι ρε μάγκα μου. Ναι, μάγκα μου. Ναι μάγκα μου. Ναι, μάγκα μου, θα τελειώσει. Σταμάτα ρε μάγκα Τέλειωνε, ναι, μου. μάγκα μου. Ρε μάγκα μου. Σταμάτα να ζωγραφίζεις και πάτα ρεντί. Έκλασα. Ναι ρε μάγκα μου. Ναι, τελείωνε, μάγκα μου. Ποιος σε ρώτησε ρε μάγκα μου. Ναι, μάγκα μου. Τελείωσε. Έλα ρε μάγκα μου, τελείωνε. Θα κάνω μαλλιά. Με το χουισπουλί σου. Έλα ρε μάγκα. Αφού είναι καραφλός το χουισπουλί ρε μάγκα. Αγγένετε. Στόπ επιτέλους. Μην το δείχνεις όλη μέρα. Κάτι πρέπει να δεις τι ζωγράψεις. Είμαστε μπάτσι. Τι είναι αυτό! Τώρα είμαστε μπάτσι. Τελείωσα. Good boy. Μήπως είναι το δικό σου Δημήτρη. Οκ. Κάτι μην πεις ότι είσαι ένας όπως το δικό μου. Όχι. Δεν σας το πω, αφού εσύ δεν θες. Εμένα μου είχε τύχει ένα μήνυμα. Ξέρεις κάτι, εγώ είδα από πάνω κάτι φρύδια. Οπότε πρέπει να κάνω και εδώ φρύδια. Θοδωρή, χεστήκαμε ποιος ήρθε. Ναι, Θοδωρή. Ναι ρε μάγκα. Εγώ φτιάχνω τον Gigaτσας. Κάτσε Δημήτρη, το από πάνω σου είναι καφέ. Το πάνω σου είναι Όχι. καφέ. Άρα στο Θοδωρή έπεσε. Τίποτα. Το δικό του. Δεν είναι ό,τι το δικό μου ποτέ. Με ένα κίτρινο καφέ. Όχι, Κάτι που μοιάζει με καφέ. δεν είναι δικό μου. Άστα. Εγώ έχω κάνει τον Gigaτσας, αλλά παρόλα αυτά Τελείωσα. έχει φορέσει και μπλούζα. Όχι, είσαι καθώς όλα, δεν ξέρω καν τι να κάνω τώρα. Εγώ ξέρω τι είναι αυτό. Ο τουμ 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 σαλούν. Όντως! Ναι ρε, τουμ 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 τουμ. Όχι ρε. Τι να κάνω. Θοδωρή, θα σε σκοτώσω. Εγώ είμαι τώρα αναγκασμένος να κάνω τα πόδια του, έτσι. Όταν το είχα δει από το αναγκαίνατο, δεν το είχα καταλάβει ότι ήταν τούγκ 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 σαχούρ. Αλλά αυτό το κατάλαβα για κάποιο λόγο. Εγώ κατάλαβα.
Ναι ρε Θοδωρή, πολύ κανονικό ήτανε, γι' αυτό ήταν μια δοντογλυφίδα. Τώρα, όποιον κι αν είναι αυτό, θα του κάνω φόρεμα. Διεκδίκηση. Άμα είναι το δικό μου. Πιο πολύ για κλείδωσα σένα. την πόρτα, οπότε κανείς δεν μπορεί να μας κάνει διάρρηξη. Μια χαρά. Α, φαίνεται αυτό. Αηδία! Τι ήταν αυτό? Sorry. Και για να το χαλάσω ακόμα περισσότερο θα κάνω κάτι τέτοια. Ψάχνω εκδίκηση γι' αυτό. Πάμε. Δεν μπορώ. Ωραία, good boys. Έναρξη. Το άλμπουμ του Χρήστη Αγγένατος. Εδώ πέρα. Ένας απλός τουνγκ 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 τσαχούρ. Μια και πάλι. Έλα, Θοδωρή. Τι είναι αυτά ρε Θοδωρή. Είναι... Λοιπόν, εγώ τουλάχιστον τον έκανα. Τι ωραίο στον ξεχωρί. Με τα χέρια του κιόλας. Χωρίς τα χέρια. Θοδωρή. Ποιος είναι Δεν το καταλάβω χέρι. τι εγώ να τη Τι αφού βλέπεις μια δοντογλυφίδα καφέ, τι να είναι. Μια βυζωμένη κοπέλα. Ένα κακάκι. Επόμενο, τέλος πάντων. Πάμε, τι να πω. Πάμε. Μην Κάτσε. κάνει αυτό. Όχι. Έκανες μπέζ Δημήτρη. Ναι, ναι, κοιτάξτε τι έκανε, έχει εκδίκηση. Κοιτάξτε τι έκανα. Πάρτα. Πιο όμορφο τουλάχιστον. Α, ωραία, πάμε. Είναι ένας Gigajet με φόρεμα. Ναι. Εγώ είδα... Πέτρας. Τι είναι αυτό. Χωρίς χέρια μεταξύ και από τα Τι είναι αυτό. Ρε Θοδωρή. Σας άρεσε αυτό. Σε σαλικάρι είναι. Ωραία, εγώ το έβγαλα και αυτό και φωτογραφία. Όχι ρε. Πάμε άλλη μία. Πάμε knockout. Όχι. Μετά είναι το knockout. Σχεδιάστε το Οκ. κεφάλι. Τέλεια. Καλά θα περάσω. Το τι κεφάλι να κάνω. Ω, το βρήκα. Χωρίς πολύ. Α, εγώ να δεις πόσο καλή ιδέα έχω. Εγώ να δεις πόσο καλύτερα. Να είναι καλύτερη. Σίγουρα. Βασικά περίμενε ρε, το κάνα όλο λάθος. Ου! Α, αυτό θα κάνω. Αφού είναι άκουσα. Εμένα μου έχει βγει τέλειο, δεν ξέρω για εσάς. Εσάς θα βγει και χάλια. Επειδή μόνο εμένα δεν μου βγει τέλειο. Α, ζηλεύετε που έχω το ταλέντο ζωγραφική. Ω, μετά θα δεις πόσο εγώ θα πόσο εσύ θα ζηλεύεις. Το θες να φας αυτό που έκανα. Α, μπάλες. Τελειώσατε. Όχι, Ναι. δεν είμαστε good boys. Μισκα κάτσε. Όχι, είναι το σήμα. Δεν είμαι bad boy. Τώρα είμαι good and the best boy because I'm the first one is ready. Οπα. Είναι κάτι Άρα και εγώ είμαι έτοιμος. Έκανε με ζακιά. Ποιος ερώτησε όμως, αυτό είναι το θέμα. Αυτό είναι το θέμα του, Θοδωρή, έχει και ένα δίκιο. Ω, Όπα ρε! Είχατε σε τόση ώρα πάψει το record. έλα ρε, γίνεται. Πλάκα κάνω. Λοιπόν, εγώ τελείωσα. Εγώ να δεις. Δημήτρη, Ας να βάλω κάτι λεπτομέρειες. Τέλειο. Περίμενε. Κάτι ξέρω εγώ τώρα. ωραία. Βρε παιδιά, μόνο εγώ έχω κάνει. Τι λες κι εγώ έχω κάνει κάτι. Πόσο ωραίο φαίνεται αυτό το πράγμα. Τι. Πώς γίνεται να το φτιάξει αυτό. Αυτή τη φορά θα κάνουμε όλοι χέρια γιατί είδαμε τι έγινε στο πρώτο. Όχι, όντως. Πώς γίνεται ο κόσμος να κατάληξε έτσι. Να έμειζε με βόμβο, με βόμβο. Πώς έγινε το ξαχώρο. Είχε διαχωριστεί. Απίστευτο έκανε αυτό, πες να έχει βάλει. Ποιος είναι έτοιμος Ποιος το έκανε έτσι. Όπα κάτσε κατάλληλο πατσέ. Όπα κάτσε. Λοιπόν, δεν ξέρω. Θέλω να σκεφτώ λίγο πώς γίνεται αυτό να ήταν κεφάλι. Λοιπόν, Νομίζω αυτό είναι το δικό μου. λοιπόν, κατάλαβα. Είναι κίνηση και ο χαρακτήρας από την Disney. Που ήταν πολύ λεπτό σε μία και καλά υποτιμητική ταινία. Ωχ.
Όχι, ξέρω. Δεν είναι. Ποιος από τους δύο. Δημήτρη. Ποιος από τους δύο μας είναι ρε. Ποιον από τον δύο μας. Ωραία. Εγώ επίτηδες το έκανα κάτι χεράκια. Εγώ και εγώ επίτηδες τώρα έκανα ωραίο. Λοιπόν, εγώ σε αυτόν εδώ του κάνω ήδη πόδια, οπότε μην παραξενευτείτε άμα έχει δύο σώματα ή έτσι φαίνεται τέλος πάντων. Θα του κάνω και πουλί. Τι είπε? Τίποτα, τρίτο. Δημήτρη, θέλω να μου πεις τι χρώμα ήταν από πάνω. Μαύρο. Όχι. Μάλλον είναι μπάλες. Ωραία, άρα ξέρω τι θα κάνω. Δημήτρη, Εγώ αυτό είμαι είναι black balls που ζούτηγε. Α, οκ. Α, τέλεια ρε Γκάγκητο. Ρε, Βλέπω τι γίνεται. η οθόνη Και τι... σήκωσε το ξανά το κινητό. Περίμενε. Ρε, η οθόνη. Ρε, τι θέλει. Ωραία, εντάξει. Έτσι κάπως περιμένουμε. Έχω πατήσει ready. Σπαμάρω ready. Κι εγώ. Θοδωρή, Όχι. τελείωσες. Γιατί. Γιατί ρε μάγκα μου. Τελείωνε ρε μάγκα. Εσύ να περιμένω όλη μέρα, μάγκα μου. Α, δείτε λίγο εδώ πέρα. Έχω τελειώσει ρε παιδιά. Όντως. Α, μπράβο, μάγκα μου. Τι είναι Ω, αυτό τι αυτό ρε. Τι βλέπω. Ρε, έφτιαξε κάποιος ξανά το ροκ. Όχι. Ωραία. Πάντως αυτός που ζωγραφίζει εγώ θα είναι σίγουρα κοινός. Ήταν η συνέχεια από αυτό το Θοδωρή. Black balls θα φτιάξετε σίγουρα. Όχι. Κάτσε, εγώ έχω ταλέντο στη ζωγραφική μου, οπότε πρέπει να κάνω αυτό. Το είχαμε δει και παλιότερα. Το έχω, όχι. Παλιότερα κι άμα δεν είχα ταλέντο ρε παιδιά. Τώρα το έχω χάσει λίγο. Ποιος είναι ήδη έτοιμος? Εγώ. Να είναι αυτό που θα δείτε, οκ. Τηλιάρας, Έτοιμος. Ρε μάγκα μου, τελείωνε. Μπράβο ρε μάγκα Μπράβο, μου. μάγκα μου. Black Α, εντάξει. Ωραία. Αυτό δεν καταλαβαίνω πως είναι πρόσωπο. Εγώ νόμιζα ότι ήταν εκείνος εκεί ο τυπάς της Disney. Τι είναι αυτό? Black balls. Μπράβο. Τι όσο να το κάνω μάτια εντωμεταξύ. Ο Χριστός και η Παναγία. Το ξέρα που θα πρώτη τι γράφατε. Κοιτάξτε εγώ τι σώμα έκανα. Δημήτρη. Κοιτάξτε τι σώμα έκανα. Σαν φαντασματάκι θα βγει. Κοιλιά, εγώ το κάνω κοιλιά. Εγώ του έκανα... Είναι έγκυος. Σαν χαμόγελο φαίνεται. Σαν πουλί φαίνεται. Τέλος πάντων, πάμε για το πιστεύω. Ρε Δημήτρη. Ρε Θοδωρή, πώς το συνέχισες έτσι. Έλα ρε. Κοιτάξτε με... Ωραία, που βλέπεις το Κοιτάξτε δράμα, ό,τι το έχω το Θοδωρή. Άμα δείτε λίγο εκεί, ανάμεσα στα πόδια του έχει κάτι. Ω, τι ωραίο. Εντάξει, μόνο το πάνω φαίνεται ωραίο. Ανάμεσα στα πόδια του είδατε τι έχει αυτό. Το συγκεκριμένο. Είναι αυτό το άμα μου. Ωραία, το κάνω και αυτό όπως δίκαιψε. Όχι, και εγώ το κάνω. ρε. Κάτσε κι εγώ. Αχ, τι ωραίο που φαίνεται. Θα το έχω τόσο το βλέπω όλη μέρα. Εγώ το έκανα. Οκ, πάμε τώρα knockout ή κανονικό. Knockout. Knockout πάμε. Νόκανο. Εγώ το έκανα screenshot. Θα το Για έκανα το στο- παιχνίδι είναι το καλύτερο όταν υπάρχουν τουλάχιστον 4 παίκτες. Θέλω σίγουρα. Ναι. Συζητήκαμε γι' αυτό. Καλά, όντως, ρε φίλε. Ωραία, knockout. Ωραία. Πάμε τώρα. Ωραία, γεωγραφική. Οκ. Εγώ ξέρω τι θα κάνω. Θα κάνω. Και εγώ ξέρω. Πάει. Εγώ ξέρω. Θα κάνω το συνηθισμένο μου. Εγώ όχι. Όχι black balls μνέμεις. Εγώ θα κάνω κάτι εύκολο. Όχι, ο Άγγελος θα κάνει. Εγώ ελπίζω. Όχι, θα κάνω κάτι πανεύκολο. Ελπίζω να το κάνετε. Οχ. Εγώ κάτι πανδύσκολο. Προσχεδία κάτσε. Να θυμηθώ λίγο κάτι. Παιδιά, τώρα. Α, πόσο ωραίο είναι αυτό. Ωραία. Πάμε να το κάνουμε τώρα.
Άμα το σκατώσετε αυτό σε σκότωσα ρε. Εγώ άμα το σκατώσω αυτό, θα μου φανεί λίγο φυσιολογικό. Επειδή μόνο εγώ έχω τα πιθανές ζωγραφικό. Ναι, καλά. Πίσω δεν φαίνεται. Εγώ θα το κάνω επίτηδες λεπτομέρειες. Κι εγώ. Όχι ρε! Το κάνω όλο λάθος. Εμένα από όταν δημιουργήθηκε δεν είχε λεπτομέρειες. Όχι ρε. Καθόλου. Ωραία, με ξανέβαλε. Να κάτσω μόνο λίγο να το κάνω. Ωραία, τόσο θέλουμε. Άμα το σκατώσετε αυτό, Μιλάμε. άμα το σκατώσετε αυτό, να ξέρετε. Πόρε, πόσο ωραίο φαίνεται το δικό μου. Όχι, ξέχασα μια λεπτομέρεια. Όχι, πολύ καθόλου. Κάτσε, νομίζω τόσο είναι. Ναι, τώρα μια χαρά. Έλα, ναι. Τι έχουμε κάνει. Ωραία, πάμε. Όχι, εγώ δεν έκανα κάτι κακό. Ούτε εγώ. Ούτε εγώ! Σίγουρα. Σίγουρα. Όχι, εγώ όντως δεν έκανα. Μπορεί να το πούνε και τα παιδιά. Κάτσε αυτό να το κάνω και screenshot. Μια χαρά. Έτσι κάνει και τα... Τι είναι αυτό ρε Θοδωρή! Ρε Δημήτρη, τι είναι αυτό το πράγμα! Ένα μόγκστερ! Α, το δικό μου πέτυχες όντως. Δημήτρη, τι πέτυχες? Κάνω κι εγώ! Δημήτρη, εσύ λογικά θα πετύχες κάτι καλό, έτσι. Το αγγένετο. Ναι. Ο Δημήτρης πέτυχε καλό Όπου πράγμα. απορώ ποιος έκανε το design για αυτό το logo. Όντως. Εγώ. Καλά, αν και ήταν στο Flip Clip, οπότε είχε πιο πολλά εργαλεία. Εδώ δεν έχει το θόλωμα. Ποιο χρώμα. Πώς έκανε αυτό το άσπρο, έτσι. Ναι. Δεν σου λέω. Okay. Τελειώνει ο χρόνος. Κάτσε ρε, πότε πρόλαβε. Σουτ! Το ανθρωπάκι, το ανθρωπάκι. Τέλος. Εγώ κάπως το έκανα. Εγώ πέτυχα ένα, πώς το λένε. Δικό μου είναι, επειδή δεν μπορούσα να το κάνω. Ο Θοδωρής είχε κάτι καταραμένο. Όχι. Για Black Balls πήγαινε το Θοδωρή. Πώς το λένε, εγώ είδα μια τρίλιζα για κάποιο λόγο. Σίγουρα δεν είναι δικό. Τέλος. Πρέπει να κάνω αυτό σε τόσο χρόνο. Κάνει και αυτό. Όχι! Ναι. Έκανα βλακία, έκανα βλακία. Τέλεια. Όχι ρε φίλε, ήμουνα πάνω. Πάμε. Έκανα βλακία. Κανονίστε τι θα Ο κάνετε. αγγένατος. Εγώ προσπάθησα να βάλω το χρώμα, αλλά δεν ήξερα ποιο ήταν. Ναι, δεν Άκουσες, πειράζει. το πέτυχα. Έκανα βλακία και δεν. Όχι, αλλιώς το κάνεις. Θα το δεις μετά στο βίντεο. Έκανα. Ρε, θα σε σκοτώσω! Ρε! Έκανα βλακία στο τέλος και μου βγήκε αυτό. Και είχα και λίγο χρόνο και δεν μπορούσα να. Ό,τι ωραίο, Θοδωρή. Γιατί σου πήρε τόση ώρα να φτιάξεις αυτό το πράγμα. Επειδή έβαλα πολλές λεπτομέρειες. Πολλές ρε, Θοδωρή. Πολλές. Εγώ έκανα αυτό. Τι είναι αυτό. Τι το πράγμα. Δεν έκανα και εγώ χρόνο που δεν μπορούσες να βάλεις. Ω, Θοδωρή, τι έκανες, Θοδωρή. Τι είναι αυτό. Εγώ πήγα να κάνω το ένα μάτι, πες να πρόλαβα. Πήγε το γκιάτ. Θα το κάνω gif, όχι πλάκα. Οκ, πάμε ένα κανονικό με memes, Όχι, ένα οκ. ακόμα knockout. Όχι, ένα κανονικό με memes. Ένα κανονικό με memes. Knockout. Ωραία, με memes. Ναι, Οκ. με memes. Ωχ, Ναι. θα βάλουμε όλοι τα υλικά brain. Οκ, άμα θέλετε, οκ. Εγώ θα βάλω αυτό εδώ. Ω, θέλω να δω τι θα κάνετε σε αυτό. Και εγώ θέλω να δω. Τελείωσα. Και εγώ θέλω να δω τι θα κάνετε στο δικό μου. Μπομπαρντίνο κροκοντίλο. Δεν ξέρω καν τι σημαίνει αυτό. Τι σου έτυχε? Ποιος το έβαλε, άραγε. Ο Δημήτρης σίγουρα το έβαλε. Εγώ φυσικά.
Δημήτρη με λένε. Α, ναι, παιδιά, άμα δεν ξέρετε τα brain rots, κάτι καλά κάνετε σίγουρα πάντως με τη ζωή σας. Καλά. Που δεν ξέρετε τα brain rots. Κάτι πολύ καλό κάνετε με τη ζωή σας για να μην ξέρετε τα brain rots. Καλά, το brain rot πάντως τώρα έρχεται στο τέλος του. Ναι, τέλος. Κάτσε να κάνω και το καπέλάκι του. Bombardiro, crocodilo, fly, sky. Τέλος. Δημήτρη, εσένα να φανταστώ, ξέρω τι σου είπες, έτσι. Τι. Αυτό που έβαλα. Φέδων. Ναι, μπράβο. Μπράβο, Τώρα Φέδων. όμως δεν είναι ώρα να τα λέμε. Πάμε. Δεν είμαι έτοιμος. Γιατί. Βλακία, βλακία, Με βλακία. βίθια. Ωραία. Εγώ θα κάνω κάτι μαζί. Βασικά κάτσε, άμα κάνω έτσι το background. Μπράβο, Φέδων. Bombardino. Καλά, εμένα δεν γινόταν να μην το μαντέψετε. Τελείωσε. Καλά, και δεν είναι πολύ ωραίο για ένα λόγο. Τελειώσατε όλοι. Όχι. Έχω τελειώσει. Έκανα κάτι και πρέπει τώρα να σβήσω. Έχω τελειώσει. Κάντε. Και εγώ έχω τελειώσει, Τέλος. ρε Θοδωρή. Τι είναι αυτό, ρε παιδιά. Α, το κατάλαβα. Ρουκέτα από το Οχάιο θα γράψω. Τέλος. Ρουκέτα από το Οχάιο. Δηλαδή, άμα υπάρχει μια άλλη λογική εξήγηση γι' αυτό, δεν ξέρω. Αν το σκυμπεντηρίζει. Πάμε. Οκ, πάμε. Ναι, ήταν μόνο 3 γύρους, δεν έβαλα άλλους. Μπράβο, Φέδων. Βγήκε καλά, εντάξει. Μπράβο. Μπράβο. Μια χαρά ήταν. Μπράβο, Φέδων. Θεοδόρο, για να σε δω μέσα το άλμπομ σου. Μπράβο, φέρνει. Ω Θεέ μου. Μπομπαρντίνο κροκοντίλο. Καλό είναι, εντάξει. Η πλάτη του είναι λίγο σαν Τον τι. Δημήτρη. πουράδα. Ευχαριστώ, Δημήτρη. Το βρήκα. Τώρα το δικό μου να υποθέσω πήγε κατά, έτσι. Ναι. Ναι, αυτό ήταν η ρουκέτα από το Οχάιο που έκανε ο Θοδωρής. Σοβαρά τώρα. Κοίτα τι έκανε. Λέω ιστορία, πρέπει να σκυμπίτι το toilet που να λέει κοπλιμέντα. Α, καλά. Να λέει ρουκέτα από το Χάιο. Τι να γράψω! Μέσα μια ρουκέτα που είναι από το Οχάιο. Τι να σου πω, ρε φίλε. Καλά, εντάξει. Πάμε τώρα ή να τελειώσουμε. Ναι, ένα animation. Κινούμενη εικόνα. Ωραία. Animation. Good boy. Κάτσε να βάλω λίγο περισσότερους Κάνει γύρους. animation, οπότε σίγουρα θα το κάνει καλά. Αχα, εγώ είμαι καλύτερο. Θα βάλω 5 γύρους, οκ. Wait. Κάνε εσύ Σου αυτό. παίρνω λίγο το κινητό. Γιατί βλέπει, έχει βάλει το κανονικό. Το ξέρω. Κινούμενη εικόνα. Α, Σειρές. 5, 7. 7. Πάμε τώρα. Λοιπόν, Ναι, έτοιμος. 3, 2, 1. Πάμε, good boys μου. Δημιουργήσε την πρώτη εικόνα. Θα συνεχίζουμε του άλλου ή θα κάνουμε πάντα το ίδιο. Θα συνεχίσουμε το άλλο. νομίζω. Α, οκ. Τι να κάνω. Θα κάνω μια... Εμένα αυτό σαν ένα animation που έχω ξεκινήσει τώρα να κάνω. Οκ, εγώ θα κάνω κάτι απλό. Όχι πάλι αυτή η βλακεία με το animation πως δεν μπορείς να το γεμίσεις. Εντάξει, εγώ απλά κάνω στίγμα. Τώρα έχω μόνο 15%. καλά και εγώ έχω 20. Βασικά, κάτσε να κάνω καλύτερα με το... Λοιπόν, για να ξέρετε, έχω φτιάξει Εγώ είμαι έτοιμος. ένα μπαλάκι. Ωραία, Σοδωρή. Ένα μπαλάκι που να... Αμάν. Τι? Γιατί μπαλάκι. Όχι αυτές οι μπάλες, οι άλλες μπάλες. Α, Που παίζουμε ποδόσφαιρο και όλα αυτά. εντάξει, άλλο νομίζω ότι παίζανε. Και θέλω να κάνει boing. Ναι, Θοδωρή, τι άλλο θα έκανες. Εσύ θα τελειώσεις ποτέ? Τώρα. Τουλάχιστον εγώ κάνω κάτι άλλο από μια άπη. άπλη. Αν πόσο ώρα θα κάνετε το δικό μου. Γιατί σε 3 γύρους θα ξαναδούμε το δικό μας.
Ρε, πριν 3 δευτερόλεπτα μου έδειξε ότι έχω 15%, τώρα έχω 13% τη φάση. Βάλ το να χτίσει. Από πού? Τώρα έχω 12. Ωραία, πάμε. Θα συνεχίσουμε. Πρέπει να συνεχίσουμε τις εικόνες, αλήθεια τώρα. Μπρο, πώς να το συνεχίσω αυτό. Μπάλες είναι σίγουρα. Θα δω μπαλόνια, είναι απλά κάτω πιο ψηλά. Εγώ πέτυχα την πάλη του Σοδωρή. Οκ, άμα τους κάνω να πέφτουν Έχω αυτούς. 9%! Τι έβασε στο τάμπλετ μου! Σοδωρή, φέρνει γρήγορα θα μου φωτιστεί. Γιατί. Βγάλε πολύ γρήγορα μπαταρία. Πω. Όχι. Τώρα βγήκα φυσικά. Όχι, δεν έχει. Οπα. Γιατί σας παίρνει τόσους αιώνες. Επειδή είμαι να με πέταξε. Εντάξει τώρα, Δημήτρη. Εγώ το δικό σου πέτυχα, είμαι σίγουρος. Πέτυχε stickman. Ναι. Άρα είναι το δικό μου. Νομίζω έπρεπε να το κάνω λίγο πιο πάνω, αλλά δεν πειράζει. Εσύ θέλεις να κάνεις ότι κουτουλάνε, έτσι. Όχι. Τι? Ότι το κόκκινο ρίχνει δουλειά στο μάτι. Α, εγώ έκανα ότι κουτουλάνε και πέφτουν. Τελείωσα. Ποιος ερώτησε. Τι είναι αυτό? Ένα μπαλάκι είναι αυτό. Όχι ότι θα ήταν κάτι άλλο δηλαδή, ρε παιδιά. Εγώ βλέπω τι είναι πάνω. Μπαλόνια είναι. Θοδωρή, κανόνισε τι Νομίζω τα ότι ο έκανε. Άγγελος το έκανε πολύ κάτω, οπότε θα πρέπει να χτυπήσει το κεφάλι του το στίγμα. Εντάξει, το μπαλάκι του Θοδωρή είναι ότι πιο κλασικό και το πιο εύκολο. Και εγώ το έκανα εκείνο αυτό. Εσύ το έκανες πολύ. Εσύ μας το κόλλησες. Με κόλλα. Όλα ου. Μπρο, τι να κάνω τώρα, να κάνω δύο κομμάτια. Εγώ είμαι έτοιμος. Όπα, κάτι τι πάτησα, παιδιά. Ωραία, εντάξει. Με βλέπεις. Χοντρέ, Καλά, εντάξει. Συγγνώμη. I'm sorry. Don't leave me. Δεν μπορεί να κάνει ισχύ γραμμή. Καλά, εντωμεταξύ Δημήτρη, πλάκα, ξέρεις πόσο κιλά είσαι. Γιατί η ζυγαριά είχε σπάσει, θυμάσαι, είχε γράψει error. Που είχε γράψει error. Ω, nice. Ποιος το έκανε έτσι! Του δεν κανόνες τι έκανες. Μη με ρωτήσεις εμένα. Εγώ θα τα κάνω λίγο πιο ψηλά, τα μπαλονάκια. Λοιπόν, παιδιά, μην μου βρίσετε αυτό που θα κάνω, Θα στο βρίσουμε λοιπόν. αλλά η αλήθεια είναι ήθελα να μου έρθει. Ποιος δεν ξέρει να κάνει ίσιους κύκλους. Όχι. Θοδωρή. Καλά, εγώ πάντως δεν χρησιμοποιήσω εργαλεία, το λέω. Καλά, λίγο σαν Doritos δηλαδή βγήκανε εμένα το ένα, αλλά οκ. Τέλος. Εν τω μεταξύ, όποιος τα μπαλόνια τα έκανε να πάνε πιο μακριά, εγώ πιο ψηλά ήθελα, αλλά οκ. Εγώ το φταίω. Γιατί? Θοδωρή, μετά κάντε να σκάνε και ο Δημήτρης να κάνει να πέφτουν πιο κάτω τα κομμάτια τους. Οκ. Πάμε. Εμένα μου κάνετε σε κατά το animation και μου το χαλάσετε. Οπότε εγώ λοιπόν, έβαλα, έκανα κάτι εντελώς διαφορετικό από ό,τι ήταν να βγει, οκ. Οκ. Τι έκανα? Μπορούμε να ξέρουμε ότι θέλει να ρίξει μπουνιά, ρε Δημήτρη. Έλατε, δεν είχα κάνει γραμμές στο χέρι. Θοδωρή, τι έκανε! Τι τεράστια μπάλα. Το Θοδωρή. Κάτσε, Δημήτρη, θέλω λίγο να καταλάβω τι θες να κάνεις σε αυτή την εικόνα. Το δικό μου έτυχες. Ο ένας να πέφτει και ο άλλος να ρίχνει κλωτσιά. Τι είναι αυτό, ρε φίλε. Ο ένας θα τατζάρει και ο άλλος να ρίχνει μια κλεισιά που θα έχει πολύ range. Οκ. Άρα θα κάνουμε αυτό να σηκώνεται άμα είναι.
είναι το κάτω. Κάτσε. Μια χαρά. Έλα, εγώ ας πούμε είναι έτοιμος. Τόσο απλό, τόσο απλό. Και Θοδωρή, εσύ απλά θα κάνεις, θα το πας λίγο από το πάνω και λίγο από το κάτω. Θα δεις τι είναι. Τι λες. Ωραία. Blue balls, blue ball. Τώρα, αυτό τώρα έχω εγώ να πω κάτι. Έχω κι εγώ να πω Α, ωραία. Έτσι όπως είναι, δεν ξέρω κι εγώ τι πρέπει να κάνω. Απλά πρέπει να κάνεις το πόδι του ενός από το κάτω και το άλλο πιο πάνω. Πάει πιο πάνω, ρε Θοδωρή. Sorry, τι ταλέντο έχεις. Είναι πολύ ωραίο το έλεγε, το ξέρω. Γιατί μου λέει πως μόνο πολύ ωραίο δεν έχεις, Θοδωρή. Στο τέλος πρέπει να κάνουμε το δικό μας, Εν τω μεταξύ, γιατί στο animation δεν μπορούμε να γεμίσουμε το άλλο. Εν τω μεταξύ αυτή η ζωγραφιά δεν έχει χέρια. Να βάλω εγώ χέρια. Έχει χέρια. Δεν έχει. Εντάξει, τέλος πάντων. Τα έχασαν. Ο ένας έριξε πολύ την αντίκλατσα και του φύγαν από την ισορροπία και ο άλλος... Oh my god. Ρε παιδιά, γιατί δεν την κουνήσατε την μπάλα μου. Την κουνήσαμε, ρε Θοδωρή. Δεν την κουνήσατε. Κουνήσαμε. Δεν την κουνήσατε. Εσύ δεν το καταλαβαίνεις γιατί σε άρεσε ισορροπική. Έλα ρε. Κουνήσατε. Και εγώ είμαι έτοιμος. Ναι, κάνω λίγο. Αφού Γέμισε μα κάνω. Ωραία, Ωραία, πώς το λύσουμε. Ωραία, πάμε. Κάτι απλά μπαλονάκια άρχισαν. Ποιος το άλλαξε το χρώμα. εγώ δεν το άλλαξα, κόκκινο το άφησα. Ναι. Όχι, λέω το κορδονιό ή ό,τι και είναι αυτό το πράγμα. Ο Θοδωρής φαίνεται κιόλας. Μαύρο φαίνεται. Γκρι είναι το από πάνω μας. Σου έχει και τα χρώματα, ρε Θοδωρή, που χρησιμοποίησε ο άλλος. Παιδιά, περιμένετε λίγο. Έλα, γύρνα, κολοκινητό, γύρνα. Κάνω record, ξέρεις. Εγώ Let me cook. το θέλω να σπάω. Me cook. Let me Παιδιά, περιμένετε λίγο. Ωραία, μετά πήγε έτσι, μετά έπεσε. Ωραίο βγήκε, ωραίο βγήκε. Διάκοψε. Μια χαρά. Κάτσε, ένα καλό jet. Μια χαρά. Επόμενο. Το Θοδωρή δεν πήγε νομίζω πολύ καλά. Έγινε καταρχάς μπλε η μπάλα. Ποιος άλλαξε το χρώμα της μπάλας. Εγώ το άλλαξα επειδή ήθελα να. Όταν σκάει να σπάει και να γίνει το άλλο χρώμα. Okay. Ωραία, φίλε, νόμιζα ότι έπρεπε να παίξω ένα πιο πάνω. Δεν μου κάνει τα βελάκια, ρε παιδιά. Τι την κούνε. Ρε, Νόμιζα ότι έπρεπε να πάει πιο πάνω, μου κάνετε πάνω τα βελάκια. καθόλου. Εγώ την έκανα πιο κάτω. Δημήτρη, πες μου, τι κούνησα ή τι κούνησα. Τι κούνησες πιο κάτω όμως. Πιο πάνω. Εντάξει, μια χαρά μέτρο αυτό εδώ. Καλά μέτρα, εντάξει. Άμα μου Εγώ έχετε πώς ξεκίνησε αυτό. Σας έκανα τα βελάκια ότι πήγαινε να τρίξει μονιά. Εγώ, Πόσο χάλια μπορεί να βγει κι αυτό. Ο Δημήτρης. εγώ νόμιζα πως κουτούρισαν. Και εγώ νόμιζα ότι έκαναν backflip. Γιατί είστε όλοι. Γιατί τα κάνετε όλη την ώρα ωραία στα δικά σας και χάλια στα δικά μου. Μα νόμιζα ότι έκαναν backflip. Ρε Θοδωρή. Απλά τον έκανα πιο κάτω και πιο πάνω. Τέτοια. Ρε Θοδωρή, Πώς δεν βγήκε, πήγε ναι. καλά αυτό. Μέτριο. Εντάξει. Και γιατί λες ρε Άγγελε. Ρε Θοδωρή. Μα
Αφού βλέπεις ότι αυτό σηκώνεται. Παιδιά, μην ακούτε κάτι στη κάμερα. Το ξανά άνοιξα ρε παιδιά, έλεος. Οκ. Τελειώσαμε. Πάμε μα είναι και όχι. τέτοιο. Όχι. Τι. Όχι. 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 Παρέτηκα και το τάμπλετ μου έχει μόνο 12%. Οκ. Γεια σας παιδιά. Bye, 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 bye. Αυτά. Bye bye. Ναι, παιδιά. Το πρώτο βίντεο στο Triple Channel ελπίζω να σας άρεσε. Γιατί άμα δεν σας άρεσε θα φέρω το τουνγκ σαχούρ από τη ζωγραφιά που κατέληξε να είναι χάλια, δεν πειράζει, Με βυζιά. στο σπίτι σας. Αυτό. Και θα φέρουμε και το Παπαντρίνο κροκοντήλο Και το Giga Chat Among Us.